Θεοφάνη, για πολλωστή φορά είμαστε εδώ. Σήμερα σου έχω διαλέξει ένα ξεχωριστό θέμα και θέλω να σε ρωτήσω αν εσύ το έχεις πάθει κιόλας, ο ίδιος. Έχεις ζαλιστεί ποτέ? Όχι. Όχι, ναι. Αλήθεια. Ναι. Μάλλον θα είσαι ο μοναδικός άνθρωπος στη γη. Θα μου έρθει και εμένα, ναι. Όχι, παραδιά. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που παραπονιούνται από πονοκεφάλους, ζαλάδες και όλο αυτό το συνάφι το κομμάτι. Θα πάνε στον γιατρό και θα τους πούνε ότι τι έχουν. Αυθεντικό σύνδρομο, δεν θα. Σωστά. Είναι μια... Το οποίο δεν θα πηγαίνει καν το μυαλό μας από την εκεί πέρα, από μια απλή ζαλάδα. Που θα ξεκινήσουμε να τρέχουμε σε όλους τους γιατρούς για να μπορέσουμε να δούμε τελικά το αποτέλεσμα ότι έχουμε αυθεντικό σύνδρομο. Ναι. Πονοκέφαλα και ζαλάδα μπορεί να έχουμε διάφορες αιτίες που μπορεί να μας το δημιουργήσουν. Όμως, όσον αφορά το κομμάτι το δικό μας, όσον αφορά το αυθεντικό σύνδρομο. Σωστά. Η ζαλάδα και ο πονοκέφαλος είναι από τα συμπτώματα. Τα συμπτώματα είναι αρκετά, τα οποία μπορούν να συνεπάρχουν και στο σύνολό τους δημιουργούν τη συγκεκριμένη πάθηση, όπου ο γενικός όρος λέει ότι έχουμε αυθεντικό σύνδρομο. Οι λόγοι και οι παράγοντες μπορούν να το δημιουργήσουν μια πολύ και ανάλογα την αιτιολογία έχουν την ανάλογη θεραπεία από τον γιατρό που έκανε διάγνωση ή από τον φυσικοθεραπευτή που θα καταλήξει ο ασθενής να κάνει τη θεραπεία του. Να σου πάω λιγάκι στην αρχή και να πω ότι δεν παίζει ρόλο και η ηλικία. Παίζει ρόλο. Με κάνει πολύ δεν παίζει ρόλο η ηλικία. Όχι, μπορεί να εμφανιστεί σε οποιαδήποτε ηλικία. Mm-hmm. Και γιατί όπως σας είπα, παίζει ρόλο η αιτιολογία. Έτσι, έχουμε διαφορετικό λόγο που έχουμε τη δημιουργία αυτό που ονομάζουμε αυθεντικό σύνδρομο. Κάνουμε όπως το λοιπόν, μπορεί να λοιπόν, όπως είπες και εσύ, να έχουμε ένα ασθενείο που εμφανίζει πονοκέφαλο και ζαλάδα, αλλά αυτό δεν είναι μόνο το μόνο σύμπτωμα. Τα συμπτώματα είναι και άλλα. Μπορεί να έχουν εντοπισμένο πόνο στην περιοχή του αυχένα, δυσκολία στην κίνηση του αυχένα, να την ώρα που στρίβω την κεφαλή μου δεξιά-αριστερά να ακούω κάποιον θόρυβο, την ώρα που προσπαθώ να. Α, είναι ο πόνος αυτός που ακούμε, ναι. Ένα κρακ αυτό. Ακριβώς. Μπορεί να μην μας πονάει, αλλά ένα σημάδι ότι κάτι δεν λειτουργεί σωστά σε κάποιον σπόνδυλο της αυχενικής μοίρας σπονδυλικής στήλης. Επίσης είναι πολύ σημαντικό να δούμε αν έχουμε μουδιάσματα στα χέρια μας ή αδυναμία στα χέρια μας. Μπορεί να είναι ένα από τα συμπτώματα τα οποία υποδηλώνει ότι έχω αυχενικό σύνδρομο. Μπορεί να μην μπορώ να στρίψω το κεφάλι μου, όπως είπα πριν, δεξιά-αριστερά, ή να κουμπίσω το αυτί μου στο νόμο μου ή να κάνω κάμψη ή έκταση της κεφαλής μου. Μπορεί σε κάποια συγκεκριμένη κίνηση να δημιουργείται ζαλάδα ή πόνος. Να έχω πόνο μεταξύ των πλατών, χωρίς άλλο σύμπτωμα. Ανάλογα με τα σημεία που προαναφέραμε και ανάλογα με τα συμπτώματα, που μπορεί να έχω μούγγεσμα και τα σημεία ακόμα των δαχτύλων ή των μεριών του χεριού που έχω κάποιο μούγγεσμα, μπορούμε να καταλάβουμε αν έχουμε κάποια πάθηση στην περιοχή του αυχένα και να εντοπίσουμε και πάρα πολύ απλά και ποιος πόνος μπορεί να φταίει. Εάν δηλαδή έχω πόνο στον ώμο, στον δικέφαλο του χεριού μου, αλλά και ανάμεσα από τις ομοπλάτες, καταλαβαίνω αμέσως ότι ένα νεύρο από το α5-α6 αυχενικό σπόνδυλο έχει κάποια πίεση και αυτό που νιώθουμε είναι αντανάκλαση του πόνου. Σε σταματάω. Ναι. Έχουμε ζαλάδα. Πίνουμε ένα παυσίπονο, ναι, για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, το οποίο κανονικά δεν πρέπει να αφήσουμε πολύ χρονικό διάστημα να περάσει χωρίς να πάμε στο γιατρό. Αλλά οκ, okay, για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα παίρνουμε κάποιο φάρμακο για να μας σταματήσει το πονοκέφαλο. Και δεν σταματάει. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε, που κανονικά δεν πρέπει να έχουμε αφήσει τόσο καιρό στο να πάμε στο γιατρό, είναι να πάμε στο γιατρό. Να το πάρουμε λίγο από εκεί, τη συνέχεια. Λοιπόν, καταρχήν πρέπει να πάμε στο γιατρό να δούμε ότι όντως έχω αυχενικό σύνδρομο ή δεν συγκεντρέχει κάτι άλλο με τα μάτια μου, με τα αυτιά μου ή κάτι άλλο, κάποιο άλλο πιο σοβαρό. Άρα πρέπει να γίνει ένα check-up ολοκληρωτικό, ώστε να δούμε. Βέβαια, ο γιατρός που θα δει έναν ασθενή θα καταλάβει αμέσως αν το πρόβλημα είναι αυχενικό σύνδρομο ή αν πρέπει να κάνει κάποιον άλλον έλεγχο, όπου θα κάνει διάγνωση για μια πιο σοβαρή πάθηση. Mm-hmm. Όταν θα καταλήξουμε στον γιατρό και στον ορθοπαιδικό, συνήθως πει περισσότεροι πηγαίνουν, θα κάνει ίσως ένα ακτινολογικό έλεγχο και σε κάποια περισσότερο σοβαρή κατάσταση όπου θα το κρίνει ο ίδιος θα χρειάζεται να ζητήσει μια μαγνητική τομογραφία ή κάποια αξονική. Έτσι θα δούμε με κληρικιά εικόνα την κατανομή των 7 αυχενικών σπονδύλων, αν δηλαδή κρατούν την φυσιολογική καμπύλη που πρέπει να έχουν, τη λόδωση τη φυσιολογική που πρέπει να έχουν και αν οι αποστάσεις των σπονδύλων μεταξύ τους είναι έτσι όπως πρέπει. Πρέπει οι σπονδύλοι να έχουν ένα κενό μεταξύ τους και ανάμεσά τους υπάρχει ο σπονδύλιος δίσκος.
Όταν υπάρχει κάποια διαταραχή στην ανατομία αυτή, τότε δημιουργούνται διάφορα συμπτώματα, τα οποία τα περιγράψαμε νωρίτερα, και όλα αυτά στο σύνολό τους δημιουργούν το ασθενικό σύνδρομο. Ανάλογα τώρα το αν έχω ένα σπόνδυλο με πρόβλημα ή ένα δίσκο ή δύο ή περισσότερους, θα έχουν και ανάλογα τα συμπτώματα, ανάλογη συμπτωματολογία και ανάλογη θεραπεία. Παίζει ρόλο και το πώς είναι η καθημερινότητά μας και το τι κάνουμε. Δηλαδή το ίδιο μπορεί να πάρει κάποιος που κάνει μια καθιστική εργασία και είναι πάρα πολλές ώρες στη δουλειά του. Ναι, μπορεί και κάποιος που κάνει καθιστική εργασία να πάθει ασθενικό σύνδρομο και μπορεί να το δημιουργήσει από την κακή ενδεχομένως στάση που μπορεί να έχει στο γραφείο του. Άντρας ή γυναίκα. Δεν έχει να κάνει. Α. Όλοι οι άνθρωποι σε αυτή την πάθηση θεωρούνται το ίδιο. Mm-hmm. Παίζει ρόλο ο τρόπος που θα κάτσουμε και θα δούμε τηλεόραση, ο τρόπος που θα γράψουμε, ο τρόπος που θα κρατήσουμε το τηλέφωνό μας, ο τρόπος που θα δουλέψουμε μπροστά από έναν υπολογιστή, από την οθόνη του υπολογιστή. Το να έχω συνέχεια το κεφάλι μου με πλαϊνή κάμψη, το βλέπουμε στις τηλεφωνητές πάρα πολύ αυτό. Απ' τη μία γράφουν, απ' την άλλη έχουν γυρίσει το κεφάλι στον πλάι. Αυτόματα τραυματίζουν αρκετά τη δεξιά μεριά του αυτιένατος. Πολλές φορές με συγκεκριμένο τρόπο μπροστά από έναν υπολογιστή. Ξέρετε, πολλές φορές παρασυρώμαστε, δουλεύουμε, δεν καταλαβαίνουμε. Ο χρόνος είναι πάρα πολύ μεγάλος και η σταθερή στάση που φέρνουμε μπροστά από την οθόνη δημιουργεί λάθος τοποθέτηση της κεφαλής και της υπολογικής τελειστολής και δημιουργούν διάφορα προβλήματα. Άρα λοιπόν και κάποιος ο οποίος δεν σηκώνει πολλά βάρη και δεν κουράζεται τόσο μπορεί να δημιουργήσει ένα αυγενικό σύνδρομο. Αυγενικό σύνδρομο μπορεί να δημιουργηθεί και από κάποιο βέβαια χτύπημα κατά τη διάρκεια της αθλητικής δραστηριότητας. Εκείνη την ώρα μπορεί και να το καταλάβει ότι κάτι έγινε, μετά να δημιουργηθεί μια ζαλάδα ή αργότερα έτσι. Μπορεί επίσης να δημιουργηθεί αυγενικό σύνδρομο από την εφαρμογή λάθος ασκήσεων, μάλλον από την λάθος εκτέλεση μιας άσκησης. Όλα αυτά πρέπει να τα κοιτάξουμε, πρέπει να τα προσέχουμε και ανάλογα μετά με τη συμπτωματολογία έχουμε την ανάλογη θεραπεία. Mm-hmm. Θέλει να μου πει λιγάκι και συνέχεια. Αφού θα πάμε στον γιατρό και θα μας πει εκείνος ότι πρέπει να κάνουμε κάποιες ασκήσεις σε συγκεκριμένο φυσικοθεραπευτή. Λοιπόν, όλοι οι φυσικοθεραπευτές έχουν τις απαραίτητες γνώσεις για να αντιμετωπίσουμε αυγενικό σύνδρομο. Δεν είναι συγκεκριμένος ο φυσικοθεραπευτής. Ο ασθενής, αφού πάει στον γιατρό του και εκείνος κάνει τη σωστή διάγνωση και ελέγξει ακριβώς τι έχει, θα αποφασίσει ο γιατρός αν θα γίνει τοποθέτηση κάποιου αυγενικού κολάρου για κάποιες ώρες την ημέρα, όπου θα βοηθήσει τον αυγένο να τον υποστηρίξει έτσι ώστε να μην κουράζονται πάρα πολύ οι σπόνδυλοι και ο σπονδυλίος δίσκος. Θα του δώσει αν χρειάζεται. Και φαρμακευτική αγωγή. Θα του δώσει αυτό θέλω να σου πω. Θα του δώσει αν χρειάζεται κάποια φαρμακευτική αγωγή, κάποια μειοχαλαρωτικά, κάποιο αντιφλεγμονώδες ή κάποιες ειδικές βιταμίνες που θα βοηθήσουν κάποιο νεύρο ενδεχομένως να λειτουργήσει καλύτερα. Θα το κρίνει ο γιατρός πάντα αυτό. Και εκείνος θα αποφασίσει αν οι φυσικοθεραπείες θα είναι αποτελεσματικές για εκείνον και όχι. Από εκεί πέρα ο φυσικοθεραπευτής έχει πάρα πολλούς τρόπους να αντιμετωπίζει ένα αυγενικό σύνδρομο ανάλογα και με την γνώση του, ανάλογα και με τα όργανα που έχει στον χώρο του. Υπάρχουν θεραπείες αυγενικού συνδρόμου που γίνονται καθαρά μόνο με μηχανήματα και κάποιες ασκήσεις. Υπάρχει όμως και αυγενικό σύνδρομο το οποίο αντιμετωπίζεται με ασκησιολόγιο και με ειδικούς χειρισμούς, μάνουαλ θέραπη όπως το λέω. Τώρα μιλάς για τις ασκήσεις και έχω μπροστά μου και ένα φίλο στο οποίο δίνεις και εσύ τη συμβουλή σου στο τι θα πρέπει να κάνουν σε κάποια άσκηση και στο πώς θα πρέπει να κινήσουν το κεφάλι τους. Ακριβώς. Πάντα στο αυγενικό σύνδρομο δίνουμε κάποιες οδηγίες και διδάσκουμε τον ασθενή μετά τη θεραπεία του, αλλά και κατά τη διάρκεια της θεραπείας, να κάνει ένα βασικό ασκησιολόγιο έτσι ώστε να δυναμώσει τις μυϊκές ομάδες που είναι. Να τις πούμε λιγάκι, ποιες μπορεί να είναι, τις βλέπουμε κιόλας. Λοιπόν, ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνουμε μια απίστευτη κίνηση το πηγόνι μας προς τα πίσω. Έτσι βοηθάει καλύτερα στην τοποθέτηση της κεφάλης σου στη θέση, αλλά και στην αιώνια δυνάμωση των δύο ισομοιών. Η πλάγια είναι στροφή της κεφάλης, δεξιά-αριστερά, στην κεφάλι μας. Αρκεί το κεφάλι μας να είναι στην ευθεία, να μην είμαστε μπροστά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ο αρχίδωνας να είναι μπροστά. Να είναι πάντα στην ευθεία με τον δρόμο. Mm-hmm. Και από αυτή τη θέση κάνουμε πολλές ασκήσεις. Επίσης, αντίσταση στο πλάι, χωρίς να φέρνει το κεφάλι στο πλάι. Δεξιά και αριστερά. Ή αντίσταση πίσω. Mm-hmm. Έτσι ώστε να μην φέρνει το κεφάλι μας πίσω. Η αντίσταση γυρνάει στις μυϊκές ομάδες. Είναι ισομετρικές ασκήσεις. Άλλη άσκηση που μπορούμε να κάνουμε είναι να ανεβοκατεβάσουμε τους όμους μας πάνω κάτω και επίσης στροφές προς τα πίσω των όμων. Δουλεύουν πάρα πολύ καλά οι μυϊκές ομάδες που είναι στην περιοχή γύρω-γύρω των αυχαίων.
και να έχουμε το κεφάλι μας κάτω και προς τα κάτω το πηγούνι. Αυτές είναι κάποιες βασικές ασκήσεις που δείχνουν. Υπάρχουν και άλλες με τη βοήθεια κάποιου ειδικού ελαστικού λιμάντου αντίστασης, όπου εφαρμόζουμε κατά τη διάρκεια της θεραπείας ή και στο σπίτι όταν ο ασθενής μάθει σωστά τις ασκήσεις του. Και ακολουθούμε κανονικά και συνολικά τις οδηγίες του γιατρού και του φυσιοθεραπευτού για τη θεραπεία μας. Οι θεραπείες πόσο χρόνο μπορεί να μας πάρουν, πόσο μπορεί. Τα βασικά προγράμματα θεραπείας που ο περισσότερος κόσμος ακολουθεί είναι 19. Γιατί ακολουθεί τον ασφαλιστικό φορέα που έχουμε, τον ΕΟΠΗ, ο οποίος δίνει στον κάθε ασφαλισμένο 10 φυσιοθεραπείες για την παθολογία του. Αυτό καλό είναι να το κάνει κάποιος 2 ή 3 φορές το χρόνο, έτσι ώστε να έχει και αντιμετώπιση του προβλήματός του, αλλά και πρόληψη. Δεν πρέπει να περιμένουμε να εμφανίζονται τα συμπτώματα στην επιφάνεια, αλλά πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε και να κάνουμε και την πρόληψή μας. Δηλαδή, έκανα τώρα κάποιες θεραπείες. Να βάλω στο πρόγραμμά μου ότι κατά τη διάρκεια της χρονιάς θα επισκεφθώ σίγουρα ξανά ένα φυσικοθεραπευτή, να ξανακάνω άλλο ένα σχήμα θεραπείας, έτσι ώστε να κάνω αντιμετώπιση του προβλήματός μου προληπτικά. Γιατί αυτό κοιμάται. Ο φυσικοθεραπευτής κοιμίζει το πρόβλημα. Δεν θα επαναφέρει ξανά την ανατομία της προβλητικής στήλης στην αρχική της κατάσταση, δεν είναι θεός ο φυσικοθεραπευτής. Θα εξαλείψει τα συμπτώματα όμως και ο ασθενής θα έχει μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Άρα λοιπόν, μετά από κάποιους μήνες, καλό είναι να επισκεφθούμε τον φυσικοθεραπευτή και χωρίς να έχουμε πρόβλημα. Το πρόβλημα υπάρχει. Το αυγενικό υπάρχει. Απλά κοιμάται. Και πρέπει εμείς να το προλαβαίνουμε, όχι να μας προλάβει. Άρα λοιπόν, το να ακολουθούμε τις οδηγίες και του γιατρού και του ψυχοθεραπευτή είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όσον αφορά τώρα τα παιδιά στην παιδική ηλικία, μπορούν να το πάθουν, ναι. Μπορεί κάποιο παιδάκι να εμφανίσει κάποια σύμπτωμα από το λιγιά αφιλικού συνδρόμου, αλλά συνήθως οφείλεται σε κάποια μυϊκή κάκωση, σε ένα μυϊκό σπασμό, όπου μετά από κάποια έντονη αθλητική δραστηριότητα ή κάποιο πέσιμο. Γιατί έχω ακούσει και ότι το είχε ο παππούς, θα τον πάρει ο μπαμπάς, το είχε ο μπαμπάς, θα τον πάρει το παιδί. Όχι. Σίγουρα η. Πώς να το εξηγήσω, αυτό που λένε ότι πηγαίνει από την κοινωνικότητα παίζει ρόλο στο να έχω μια παθογένεια και να έχω μια παθολογία και να με ακολουθήσει. Όμως όταν μιλάμε για ένα παιδί, δεν γίνεται ένα παιδί με τόσο εύκολο τρόπο ξαφνικά, χωρίς να υπάρχει κάποιος τραυματισμός έντονος, να εμφανίζει μια αυγενική δισκοπάθεια. Συνήθως τα παιδάκια θα εμφανίσουν ένα μυϊκό σπασμό από κάποια έντονη αθλητική δραστηριότητα, κάποιο μυϊκό σπασμό έντονο από κάποιο παιχνίδι, που επηρεάζει τη λειτουργία του αυγένα παραδικά. Εκεί ο φυσικοθεραπευτής, με ειδικές ασκησούλες, και να αλλάξει, βοηθάει το παιδάκι να επαναφέρει τον αφήνα του και να επανέλθει την καθημερινότητά του. Σε έναν ασθενή μεγαλύτερη ηλικία, όπου έχουμε κάποιες αλλοιώσεις και στην ποιότητα του σπονδυλικού σώματος και στο σπονδύλιο δίσκο, που ενδεχομένως να υπάρχει κάποια μικρή πρόπτωση και να πιέζει ο σπονδύλιος δίσκος το κανάλι και να έχουμε αντίστοιχα μια πίεση νεύρου, και άρα να προέρχεται ένα μυϊκό σπασμό, εκεί έχουμε μια άλλη κατάσταση. Έχουμε μυϊκό σπασμό. Πόνο, ένα νεύρο πονάει, εκεί θα χρησιμοποιήσουμε και άλλα μηχανήματα, χρησιμοποιούμε ηλεκτροθεραπεία, υπέρυχα, λέιζερ, μεθερμής, ανάλογα ο καθένας πώς κρίνει, έτσι. Εξάλλου υπάρχει νομοθετημένο το αξιολογεί και επιλέγει. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο ψυχοθεραπευτής μπορεί μετά την οδηγία του γιατρού να αξιολογήσει και να επιλέξει και από μόνος του 5 μηχανήματα που μπορεί να χρησιμοποιήσει για μια θεραπεία. Άρα λοιπόν, υπάρχουν πολλοί τρόποι που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε ένα αρχικό σύνδρομο, ανάλογα με τη συγκεκριμένη συμπτωματολογία και τη χρονική στιγμή που έχει δημιουργηθεί. Θεοφάνη, μετά από όλα αυτά, μετά από πόσο καιρό, τελειώσαμε τη θεραπεία, είμαστε μια χαρά. Ο ασθενής έχει κάνει τη θεραπεία του και έχουν φύγει τα συμπτώματα που τον ενοχλούν. Υπάρχουν περιπτώσεις που βλέπει διαφορά την πρώτη μέρα της θεραπείας, υπάρχουν περιπτώσεις που φτάνουν και τις 10 και 15 μέρες. Και παρένθεση, πρέπει να το ξαναπαρακολουθήσουμε αυτό μετά, δηλαδή ναι. Θα ξανάρθουμε. Είναι αυτό που είπαμε. Ότι μπορεί να μην έχω πόνο και ενόχληση και όλα τα συμπτώματα που μπορούμε να έχουμε, όμως δεν σημαίνει ότι η σπονδυλική στήλη, το κομμάτι του αυγένα, έχει έρθει στην αρχική της κατάστασης και δεν μπορεί να ξαναδημιουργηθεί πρόβλημα. Γι' αυτό έχει σημαντικό ρόλο η πρόληψη. Και όταν εννοούμε πρόληψη, είναι το κομμάτι του ασκήσεων για το οποίο μιλήσαμε, και βέβαια το να ξανακάνει κανείς φυσικοθεραπεία μετά από κάποιο διάστημα, ώστε να μην εμφανιστούν τα συμπτώματα τόσο έντονα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Γιατί έτσι έχουμε καλύτερη ποιότητα ζωής.
δεν γίνεται να έχει κάποιο αυθυντικό σύνδρομο και να μην το ξαναεμφανίσει ξανά μετά από κάτι διάστημα. Μετά από πόσο χρονικό διάστημα? Έχουμε δει και χρόνο, έχουμε δει και μήνες, έχουμε δει και περισσότερα χρόνια. Απλά η περιοχή εντός εισαγωγικών κοιμάται και εμφανίζει ή δεν εμφανίζει την κοιματολογία. Γι' αυτό το ρόλο εμείς, γι' αυτό το λόγο εμείς πρέπει να λειτουργήσουμε πάντα προληπτικά. Πρέπει να κάνουμε θεραπεία και ας μην έχω έντονα συμπτώματα. Ωραία. Είναι σημαντικό αυτό. Όσον αφορά τώρα τη μέση, εκεί τι γίνεται? Η μέση και εκείνη είναι ένα πρόβλημα της σπονδυλικής στήλης. Η ανατομία της είναι λίγο διαφορετική από την ανατομία του αυχένα και εμφανίζει και εκείνη τα δικά της προβλήματα. Ο ασθενής που έχει πρόβλημα τη μέση του θα εμφανίσει μυδιάσματα στα κάτω άκρα και κάποιες φορές έχει ένα μυϊκό σπασμό στην περιοχή της μέσης. Εκεί καλούμαστε πάλι φυσικοθεραπευτές να δώσουμε κάποιες λύσεις ανάλογα με τη διάγνωση που μας έχει δώσει ο γιατρός. Πάλι παίζει ρόλο για το τι έχουμε κάνει στην καθημερινότητά μας και πώς θα αντιμετωπίζουμε για να φτάσουμε στο αποτέλεσμα που έχουμε πάνω στη μέση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το να σηκώνει να βάλει τη δουλειά μας, αν έχουμε χτυπήσει τη μέση μας, αν έχουμε ήδη κάποιο βάρος. Αν αθλούμαστε ή όχι, αν η άσκησή μας είναι σωστή ή όχι. Όλα αυτά είναι παράγοντες που μπορούν να δημιουργήσουν σε μια περιοχή στην περιοχή της μέσης κακώσεις και βέβαια υπάρχουν και ανάλογες αλλιώς σπονδύλους ή με σπονδύλιους δίσκους. Και βέβαια αντίστοιχα να πιέζονται και κάποια νεύρα τα οποία δημιουργούν στα πόδια προβλήματα. Αφού ο ασθενής έχει πάει στον γιατρό και έχει κάνει γιατρό στην διάγνωση και έχει δει αν φταίει κάποιο σπόνδυλο στη μέση, ένας περισσότερο ή κάποιο δίσκος, εμείς καλούμαστε και σε συνεργασία με τον γιατρό, παίρνουμε τις πληροφορίες που θέλουμε και φτιάχνουμε το θεραπευτικό σχήμα ώστε να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση. Ένα σημαντικό ρόλο αν είναι ο ασθενής στην οξία φάση ή όχι. Συνήθως στην οξία φάση δεν κάνουμε φυσικοθεραπεία. Τελευταία βέβαια χρόνια κυκλοφορούν κάποιες έρευνες, κάποιες μελέτες οι οποίες λένε ότι μπορούμε και στην οξία φάση να επέμβουμε. Και ακόμα έχουν βγει κάποια σύγχρονα μηχανήματα τα οποία λένε ότι στην οξία φάση μπορούμε να επέμβουμε και να κάνουμε φυσικοθεραπεία. Όμως το πιο σωστό καθαρά από εμπειρία που σου λέω αυτό είναι να πάρουμε την αγωγή του γιατρού, να ηρεμήσει λίγο πόνος και μετά να επέμβουμε στη μέση ώστε να κάνουμε τη θεραπεία μας και να αντιμετωπίσουμε τα διάφορα συμπτώματα που μπορεί να έχουμε. Πάλι μετά υπάρχει, μετά την αποθεραπεία, πάλι προσέχουμε, πάλι πρέπει να ξαναπάμε να δούμε τι γίνεται με τη μέση μας. Λοιπόν, και εκεί πέρα πάλι είναι πάρα πολύ σημαντικό να ακολουθήσουμε τις οδηγίες του γιατρού και του φυσικοθεραπευτή. Το ένα είναι το ασκησιολόγιο που θα κάνουμε και κατά τη διάρκεια της θεραπείας, αλλά και μετά. Μια σφυγική, μια σπονδυλική στήλη θέλει ένα καλά γυμνασμένο κορμό, καλούς κυριακούς και καλούς βραχίους. Άρα πάμε γυμναστική, προσπαθεί θα είναι. Ναι, φτιάχνουμε ένα καλό ασκησιολόγιο για τις συγκεκριμένες περιοχές, το οποίο ο καθένας πρέπει να το εκτελεί με βλάβια ώστε να μην εμφανίζει ξανά συμπτώματα. Και επίσης ελέγχουμε το βάρος μας. Η μέση παίρνει πάρα πολλά φορτία. Δεν πρέπει ούτε εμείς οι ίδιοι να έχουμε πολύ βάρος, αλλά ούτε και να σηκώνουμε και πάρα πολύ βαριά αντικείμενα. Εάν και εφόσον κάνουμε μια βαριά δουλειά, καλό είναι να φοράμε τουλάχιστον τις ώρες εργασίας μας κάποια ζώνη υποστήριξης, έτσι ώστε να προσβαίνονται μερικώς τα φορτία. Και βέβαια να προσέχουμε τον τρόπο που μετακινούμε αντικείμενα, όπως πρόχνουμε αντικείμενα, τα σηκώνουμε από το έδαφος, διότι όλες αυτές τις κινήσεις θέλουν τον τρόπο τους και την ιδιαιτερότητά τους. Οι φυσικοθεραπευτές κάνουμε επανεκπαίδευση στους ασθενείς, τους μιλάμε για όλα αυτά τα ζητήματα. Το θέμα είναι ότι πιο πολλοί δεν ακολουθούν τις οδηγίες και νομίζουν ότι επειδή έκανα τη θεραπεία και τώρα δεν νιώθω τίποτα, ότι δεν θα ξαναεμφανίσω συμπτωματολογία στο μέλλον. Αυτό είναι ένα λάθος. Τη στιγμή που υπάρχει μια καταστροφή σε ένα συγκεκριμένο ανατομικό στοιχείο, δεν μπορεί να επανέλθει πλήρως. Σίγουρα θα υπάρχει κάτι πάντα το οποίο θα ξαναδημιουργήσει συμπτώματα. Άρα λοιπόν δεν πρέπει να εφησυχαζόμαστε. Και όπως και αντίστοιχα στην περιοχή του Αρχένα, έτσι και ξανά και για τη μέση μας, θα πρέπει να κινηθούμε μετά από κάποιο διάστημα σε ένα φυσικοθεραπευτή, να μας δώσει πάλι ένα πρόγραμμα φυσικοθεραπείας. Υπάρχει κάποια άσκηση που μπορούμε να κάνουμε όπως μας έδειξε και για τον Αρχένα? Υπάρχουν πάρα πολλές ασκήσεις. Πάλι όμως με σωστές οδηγίες. Με σωστές οδηγίες, όλες αφορούν την ενδυνάμωση του κυριακού τυγώματος και την ενδυνάμωση των αρχείων. Πάρα πολλές φορές όμως χρειάζεται να δώσουμε και ασκήσεις
και για τα κάτω άκρα ή και για τον άλλον κορμό, ανάλογα με την συμπτωματολογία και ανάλογα με το είδος της κάκωσης, ώστε να βελτιώσουμε την σταθεροποίηση μιας μέσης. Για να δώσω ασκησιολόγιο στη μέση, πρέπει να ξέρεις ακριβώς τη συμπτωματολογία. Δεν είναι απλά ότι κάνω κυριακούς ιεραρχείους. Σίγουρα οι απλοί κυριακοί ιεραρχείοι θα δυναμώσουν την περιοχή, όμως ανάλογα για το επίπεδο του σπόνδυλου που έχουμε και ανάλογα το είδος που έχει δημιουργήσει την κάκωση, δίνουμε κάποιες φορές κάποιες ασκήσεις λίγο πιο ιδιαίτερες, ώστε να προστατεύσουμε την περιοχή, αλλά να δώσουμε και προβλήματα, να δώσουμε και λύσεις, συνολικά λύσεις. Μπορεί κάποιος ασθενής να έχει ένα απλό πρόβλημα στο πέδο, μια πλατυποδία και να δημιουργηθεί πρόβλημα στη μέση. Άρα λοιπόν θα πρέπει να δούμε το πρόβλημα συλλογικά, το έχει μόνο στο συγκεκριμένο σημείο. Είναι λίγο πιο ιδιαίτερο το θέμα το πρόβλημα και θέλει έτσι αρκετά μεγάλη προσοχή. Είναι σημαντικό να προσέχουμε τη διατροφή μας, γιατί το να έχουμε... Το επισημαίνει συνέχεια, δώσε όλα. Το επισημαίνω γιατί δεν μπορεί κάποιος να είναι υπέρβαρος και να έχει την απέτηση από τη μέση του να μην τον ενοχλήσει ποτέ. Είναι μια κατασκευή που η φύση την έκανε έτσι ώστε να αντέχει κάποιο συγκεκριμένο όριο. Και οι πιο άδυνατοι βέβαια αντιμετωπίζουν πρόβλημα. Και οι πιο άδυνατοι αντιμετωπίζουν πρόβλημα για άλλους όμως λόγους. Το θέμα είναι ότι ο κάθε σπόνδυλος έχει φτιαχτεί ώστε να αντέχει κάποιο συγκεκριμένο βάρος και συγκεκριμένες πίεσεις. Εάν δεν το προσέξουμε ή δεν το γυμνάσουμε τόσο όσο πρέπει, χάνει τη θέση του, γίνονται κάποιες στενώσεις και κάποιες μεταδοτήσεις με αποτέλεσμα να δημιουργεί το πρόβλημα. Από ένα απλό πρόβλημα της μέσης μπορεί να γίνει ακόμα πιο σοβαρό να το προσέξουμε. Ναι. Πού μπορεί να φτάσουμε. Όταν σπάσει ένας σπονδύλιος δίσκος, τότε δεν μπορεί να αφήσει ο καταναλωτής να δώσει εύκολα λύση. Και τότε επεμβαίνει ο νευροχειρουργός και κάνει την επέμβαση, ο οποίος εκείνος κρίνει για τον ασθενή. Άρα πάει αλυσίδα, γι' αυτό χρειάζεται και το όλο. Ναι, είναι αλυσίδα. Όπου και πάλι όμως, μετά την επέμβαση, ο φυσικοθεραπευτής έχει συγκεκριμένο ρόλο για να επανέλθει ο ασθενής. Πάντα υπάρχει ρόλος. Ναι, έχουμε συγκεκριμένο ρόλο ανάλογα την περίπτωση. Μετά από μια επέμβαση πρέπει να δυναμώσουμε τα κάτω άκρα και βέβαια και την περιοχή του χειρουργείου να την κάνουμε να μην πονάει και αν έχει κάποιο μυϊκό σπασμό να το χαλαρώσουμε με τις διάφορες τεχνικές μας. Και είναι και ένα ευαίσθητο σημείο στο οποίο δεν μπορεί να επέμβει κάποιος ο οποίος δεν είναι εξειδικευμένος ως φυσικοθεραπευτής για να μπορέσει να σου ηρεμήσει τον πόνο. Ναι. Ή να έχει το αποτέλεσμα που περίμενες εσύ ότι θα έχεις. Είναι σημαντικό αυτό που λες. Ο ασθενής που έχει πρόβλημα τη μέση του πρέπει να βρίσκει πάντα ένα πιστοποιημένο φυσικοθεραπευτή. Γιατί μπορούμε να πούμε ότι με ένα απλό μασάζ μπορεί να περάσει ο πόνος. Και να μην περάσει, να βρεθεί χειρότερος. Ισχύει αυτό. Γιατί αν πατήσει κάποιο λάθος σημείο. Είναι την τεχνική που μας έχει πει και σε άλλη συζήτηση που είχαμε. Είναι σημαντικό να ξέρει κάποιος που θα κάνει μάλαξη την παθολογία. Γιατί αν υπάρχει κάποιο οστεόχρηστο το οποίο με τη μάλαξη την έντονη σπάσει, ο ασθενής ενδεχομένως θέλει άμεσα επέμβαση. Ή αν έχει μια γυναίκα με πρόβλημα στην μέση, αλλά και παράλληλα. Γιατί η επιλογή μας δεν είναι να πάμε σε μια κοπέλα που ξέρει μασάζ, σε έναν κύριο, ο οποίος για εκείνη τη στιγμή θα μας κάνει λιγάκι νεμπουλώσει, ας το πούμε. Πρέπει να είμαστε πάρα πολύ σίγουροι ότι έχουμε απλά έναν μυϊκό σπασμό και ότι δεν έχω μια δισκοκύλη ή ένα οστεόφυτο που μπορεί να σπάσουν με κάποιο λάθος χειρισμό ή δεν έχω οστεοπόρωση και με κάποια έντονη πίεση σπάσω κάποιο πλούμα στο οστό ή δημιουργήσω μια ροχμή. Ναι, κάτι που δεν το ξέραμε. Είναι πληροφορίες που παίρνουν αυτοί οι φυσικοθεραπευτές από τον ασθενή μας πριν τη θεραπεία. Άρα λοιπόν το κάθε τι θέλει τον τρόπο του, τη σωστή εφαρμογή του και τη σωστή χρονική στιγμή. Το να κάνεις μια απλή μάλαξη για να νιώσεις ευεξία και εφόσον είσαι υγιής είναι πάρα πολύ καλό και το θέλουν όλοι. Αλλά όταν έχουμε ένα μεγαλύτερο πρόβλημα, όπως μια... Και από την πρόβλημα δεν το ξέρω και μπορεί να το λυθεί. Ακριβώς. Καλό είναι να απευθυνόμαστε σε έναν γιατρό που θα κάνει τη σωστή διάγνωση και μετά σε ένα πιστοποιημένο φυσικό θεραπευτή. Όπου να μας δώσει το κατάλληλο σχήμα θεραπείας. Τα φάνη, γι' αυτό τώρα που μόλις γύρισαν και μας παρακολουθούν και συζητάμε και για τη Ελλάδα ως αυγενικό σύνδρομο. Από τη Ελλάδα τι μπορεί να δημιουργηθεί και ως τη μέση που μπορεί να έχουμε ένα πόνο. Να σε πω εγώ κατευθείαν σε ένα άλλο θεματάκι τώρα, πάλι κοντινό με το συγκεκριμένο. Ένας ασθενής, ο οποίος έχει τελειώσει, θα έχει κάνει όλα και τις θεραπείες του και όλα. Μπορεί να κάνει γυμναστική και να κάνει όλα αυτά που θέλει τις ασκήσεις. Πώς μπορεί να τα αντιμετωπίσει με τα μόνο. Λοιπόν,
Το να πάθει κάποιο τενάκι αυγενικό σύνδρομο, ολίγος ή αλγία, οσφυλιασιαλγία, δεν σημαίνει ότι σταμάτησε η ζωή του. Η άσκηση είναι φίλος μας και πρέπει να την υιοθετήσουμε στην καθημερινότητά μας και δεν πρέπει να σταματήσουμε να την κάνουμε. Απλά θα πρέπει να ξέρουμε τα όρια μας και τον τρόπο της εκτέλεσης των ασκήσεων. Άρα λοιπόν, όποιος έχει αυγενικό σύνδρομο, ολίγος ή αλγία, οσφυλιασιαλγία, θα πρέπει να κάνει ασκήσεις και θα πρέπει να τις εκτελούμε στον τρόπο. Ακολουθεί το ασκησιολόγιο που του έχει δώσει ο ψυχοθεραπευτής του για την παθολογία του, για τον αυγενικό σύνδρομο του. Ο ψυχοθεραπευτής θα μιλήσει με τον γυμναστή που θα πάει ή θα του δώσει το χαρτί ποιες ασκήσεις θα πρέπει να κάνει. Γιατί ο γυμναστής, στο γυμναστήριο υπάρχει και ένας γυμναστής που σε παρακολουθεί. Θα σας πω τι θα πρέπει να γίνεται. Αυτό λέω, γιατί μπαίνεις ένα γυμναστήριο και εξαφανίζονται όλοι. Κάνεις μόνος σου ό,τι θες. Λοιπόν, θα σας πω τι συμβαίνει. Εμείς θα σας πω και πώς λειτουργούμε τις φυσικοθεραπευτές. Δείχνουμε στον ασθενή μας τις ασκήσεις μας, του έχουμε μάθει το πρόγραμμά του και του δίνουμε και οδηγίες για το τι δεν πρέπει να κάνει. Από εκεί και πέρα, ο γυμναστής που θα πάρει τον συγκεκριμένο ασθενή από εμάς και θα πάει στο γυμναστήριο για να κάνει το πρόγραμμα άσκησής του. Το θέμα είναι αν θα μεγάλη κουβέντα είναι αυτό το γιατί όταν θα πάει στο γυμναστήριο, πέρα ότι θα σε ρωτήσει πονάς κάπου, έχεις κάτι κανένα, δεν πρέπει να υπάρχει ένα κανονικό ιστορικό στο να μιλήσει. Παίρνουν, ναι, αλλά... Στο γυμναστήριο. Θα πρέπει όμως να παρνώνεται και σωστά στη φυσιολογία. Ή να το παρακολουθεί, ο ίδιος ο γυμναστής. Ο φυσικοθεραπευτής λοιπόν δίνει στον ασθενή κάποιες οδηγίες για το τι δεν πρέπει να κάνει και ο ασθενής θα πρέπει να τις μεταφέρει στον γυμναστή του το τι ασκήσεις πρέπει να κάνει ή τους περιορισμούς γενικότερα μπορεί να έχει στον τρόπο που θα εκτελέσει κάποια βάρη και στον τρόπο που θα κάνει όλο το πρόγραμμα της ασκήσης του. Το ότι έχω αυγενικό σύνδρομο ή έχω την αίσθηση μου δεν σημαίνει ότι πάω στις ασκήσεις μου, όμως μου έχει μπει το καμπανάκι όπως λέμε στο να προσέχω στον τρόπο εκτέλεσης των ασκήσεων μου. Άρα λοιπόν οι γυμναστές θα πρέπει στον συγκεκριμένο αθλούμενο, ο οποίος έχει το πρόβλημά του, να του κάνει σωστή εκβάθυνση των ασκήσεων του. Σωστά τον τρόπο εκτέλεσης της κάθε άσκησης. Γιατί πάρα πολλές φορές τα προβλήματα ξαναδημιουργούνται από την λανθασμένη εκτέλεση. Τον τρόπο που θα γυμνάσει την πλάτη, τους ώμους, το πώς θα λυγίσει τα γόνατά του, το πώς θα εκτελέσει τους κοιλιακούς και τους δαχτύλους. Θα πρέπει να υπάρχει πάντα σωστή εκβάθυνση. Διότι μια λανθασμένη άσκηση μπορεί να και να ξαναδημιουργήσει το πρόβλημα. Μπράβο, αυτό το κάνουμε. Να γυρίσουμε πάλι από την αρχή. Θα το κάνει κάποιες φορές μεγαλύτερο. Μου έχει τύχει ασθενής, νέος, να σταματήσει τον αθλητισμό επειδή έκανε λάθος εκτέλεση άσκηση γυμναστήριου. Μεγάλη προσοχή τότε. Ναι. Θα μπορούσε να είναι καλά το παιδί και να μην σταματήσει τον αθλητισμό. Θέλει λοιπόν σωστά η εκτέλεση της άσκησης και σωστά τις οδηγίες. Είναι να μην ζωρίσουμε και τόσο πολύ τον εαυτό μας, ειδικά οι αθλητές που είναι τώρα. Και είναι και ένα άλλο κομμάτι. Είναι ένα άλλο κομμάτι που είναι ένα άλλο πράγμα. Τα οποία εξαρτώνται και τις απαιτήσεις της ομάδας και την κατηγορία και από άλλους πράγματα. Πολύ ωραία. Ήταν πολύ ωραία όλα αυτά που είπαμε σήμερα. Νομίζω ότι κάθε φορά το θέμα μας είναι τελείως διαφορετικό και μου δίνει πολλά πράγματα που δεν γνωρίζω. Με αυτό είναι πάρα πολύ. Είναι πάρα πολλά αυτά που μπορούμε να συζητάμε για κάθε θέμα και να μιλάμε για κάθε θέμα πάρα πολλές ώρες. Προσπαθούμε να δώσουμε κάποιες βασικές γνώσεις και οδηγίες στους ασθενείς και στον κόσμο, ώστε να ξέρουν τι να αναζητούν και να ψάχνουν και να έχουν μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Το κυριότερο λοιπόν είναι πρόληψη, διατροφή και σωστή ανθρωπική διατροφή. Ακριβώς. Πολύ ωραία. Θεοφάνη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Είστε πανέμοι λοιπόν. Να είσαι καλά. Δρόμοι υγεία, συνεχίζουμε. Δεν ακούτε καλά όταν γύρω υπάρχει θόρυβος? Έχετε εμβοές στα αυτιά ή στο κεφάλι? Δυναμώνετε πολύ την τηλεόραση και ενοχλείτε τους άλλους? Για προστασία και αποκατάσταση της ακοής, ψηφιακά ακουστικά βαρικοείας ή ER πρόθεσης. Δωρεάν επισκέψεις κατοίκων και παρακολούθηση. Συμβεβλημένη με τον ΕΟΠΗ. Τηλεφωνήστε στο 211 40 66 562. Κλείστε ραντεβού για μια αξιολόγηση της ακοής σας εντελώς δωρεάν, χωρίς καμία υποχρέωση, στο 211 40 66 562. ER πρόθεσης. Μπουμπουλίνας 2, Άγιος Δημήτριος.